Γεια σας φίλοι, στο σημερινό επεισόδιο Tips by Kyritsis ασχολούμαστε με τις ρυθμίσεις κατάλληλες σε έναν σύγχρονο ανιχνευτή μετάλλων για να βρούμε όσο το δυνατόν βαθύτερα ένα μεγάλο ευγενές αντικείμενο ή και ένα κυβότιο. Θυμάστε σε ένα προηγούμενο επεισόδιο Tips by Kyritsis όπου είχαμε κάνει κάτι εντελώς διαφορετικό, είχαμε φέρει άμα από τη Σαντορίνη, είχαμε βάλει μέσα ένα μικρό χρυσό δαχτυλιδάκι, δείξαμε τις ρυθμίσεις χρησιμοποιώντας το Expideus 2, ούτως ώστε να μπορέσουμε να έχουμε το καλύτερο βάθος για ένα μικρό αντικείμενο. Σήμερα το μάθημα, η παρουσίαση είναι εντελώς διαφορετική. Και πάλι οι δοκιμές θα γίνουν με τους ασύρματους ανιχνευτές της XP, αλλά έχω εδώ για σας τον XP Oryx, ένα μηχάνημα το οποίο κυριολεκτικά σπάει τα μία. Είναι ο ανιχνευτής με το μικρότερο βάρος στην αγορά, 770 γραμμάρια, είναι ασύρματος, είναι αδιάβροχος, έχει 5 χρόνια εγγύηση, έχει και ελληνικό μενού. Πάνω σε αυτό το μηχάνημα θα σας δείξω τις ρυθμίσεις, οι οποίες μπορείτε να τις εφαρμόσετε και σε ντέους, σε οποιοδήποτε ανιχνευτή που προσφέρει μεταβαλλόμενη συχνότητα, μεταβαλλόμενη ταχύτητα. Όλα αυτά τα πράγματα όμως συνδυαστικά σας τα δίνει η XP. Και όταν μιλάμε για μεγάλο ευγενές αντικείμενο, ποια είναι η δυσκολία? Αυτά τα υλικά ονομάζονται υπεραγώγημα. Έχω εδώ να σας δείξω αυτό το χάρκινο φλασκί. Έχει διάμετρο 20 εκατοστά. Το πρόβλημα με αυτά τα μεγάλα μεγέθη ευγενών μετάλλων είναι ότι είναι υπεραγώγημα. Τι σημαίνει αυτό? Ότι στην οθόνη αναγνώρισης του ανιχνευτή βγάζουν πολύ μεγάλους αριθμούς. Η αναγνώρισή τους δηλαδή πηγαίνει στο τέρμα της μπάντας, της κλίμακας αναγνώρισης μετάλλων. Για να δούμε. Βλέπετε, 99. Ένα τέτοιο μέταλλο που είναι τόσο πολύ αγώγημο και τερματίζει την αναγνώριση του ανιχνευτή, δημιουργούνται κάποια προβλήματα. Πολλοί από τους ανιχνευτές που έχετε στην κατοχή σας δεν θα χτυπάνε καθόλου αυτό το δείγμα. Μην απορείτε, μπορείτε να το δοκιμάσετε. Η ίδια δοκιμή θα γίνει και με ένα massif αλουμινένιο αντικείμενο, όπως παράδειγμα μια αλουμινένια κανάτα ή μια πολύ παχιά αλουμινένια καραβάνα. Αυτά λοιπόν τα μέταλλα που πηγαίνουν στο τέρμα της μπάντας υποφέρουν, χάνουν βάθος, γιατί αν μιλήσουμε πιο αναλυτικά, πιο επιστημονικά, στο τέρμα της μπάντας των μετάλλων αρχίζει το σήμα του εδάφους. Εκεί οι ανιχνευτές λοιπόν έχουν ένα φίλτρο, έχουν ένα κόφτη, να το πω απλά, και το βάθος σε αυτά τα μέταλλα μειώνεται αν δεν υπάρχει ακρίβεια, και όλα αυτά που πρόκειται να σας δείξω σήμερα. Σήμερα θα μάθετε πώς να ανιχνεύετε ένα μεγάλο ευγενές αντικείμενο σε όσο καλύτερο βάθος γίνεται, χρησιμοποιώντας τους ασύρματους ανιχνευτές της XP. Μόνο με 2 πατήματα του κουμπιού μπορούμε να ξεκινήσουμε την έρευνα σε έναν XP Oryx και σε έναν Expideus. Είναι πολύ απλά. Ξεκινάει το ασύρματο τηλεχειριστήριο. Αν πατήσουμε το ναι, θα έχουμε φωνή εδώ από το μεγάφωνο. Αν πατήσουμε το όχι, μπορούμε να βάλουμε ένα hands-free ή να συνδέσουμε ασύρματα ακουστικά της XP. Εμείς λοιπόν επιλέγουμε μεγάφωνο. Εδώ είναι και τα προγράμματά μας. Το πρόγραμμα 1 είναι για ψήγματα χρυσού. Ένα πρόγραμμα που δεν κάνει καθόλου για τη χρήση αυτή είναι εδώ που θέλουμε. Βλέπετε δεν υπάρχει και βάθος. Έχουμε βάλει εδώ και τη μεζούρα μας. Δεν μας κάνουν αυτά τα προγράμματα, είναι για άλλη χρήση. Δεν είμαστε στην Νότια Αφρική ή στην Αυστραλία. Το 2 είναι fine gold για μικρά ψήγματα χρυσού. Δεν μας κάνει για αυτή τη χρήση, δεν υπάρχει βάθος. Αυτά τα προγράμματα δεν είναι άχρηστα όμως, είναι για πολύ μικρούς κόκκους ή και λεπτά κοσμήματα. Τρίτη επιλογή είναι το Coin Fast. Είναι για μικρά νομίσματα, σε περιοχή με πολλά σκουπίδια. Εδώ αρχίζει να το χτυπάει. Το βάθος όμως δεν είναι καθόλου καλό, είναι βία 50 πόντι. Πάμε σε ένα πρόγραμμα για μεγάλα νομίσματα έτοιμο από τον κατασκευαστή, το Coin Dip. Έχει πιο χαμηλή συχνότητα και μπορεί να το χτυπήσει αξιοπρεπώς στα 70 εκατοστά, 80 οριακά. Δεν είναι το βάθος που θα περιμέναμε από έναν σύγχρονο ανιχνευτή, αλλά μην ξεχνάτε ότι αυτά τα μηχανήματα είναι πλήρως παραμετροποιήσιμα. Και θα σας δείξω σήμερα τι σημαίνει αυτό και πώς μπορείτε να τα κάνετε, να τα φτιάξετε για τα δικά σας γούστα. Είτε θέλετε κόκκους χρυσού, είτε θέλετε μεγάλα ευγενή μέταλλα.
χρυσό, θησαυρούς, τα πάντα. Στο Coin Dip λοιπόν εμείς σαν αντιπροσωπεία κάνουμε κάποιες αλλαγές. Χρησιμοποιούμε πάλι την 7η συχνότητα και τα αποθηκεύουμε σε όλους τους πελάτες που αγοράζουν XP Oryx ένα πρόγραμμα από την αντιπροσωπεία μας, το User Coin. Εδώ τι έχουμε κάνει μέσα στο μενού. Έχουμε ανεβάσει την ευαισθησία από 90 στο 95, η συχνότητα είναι λίγο πιο χαμηλά στην 7η την μπάντα, η ταχύτητα είναι χαμηλά, είναι στο 1. Για να δούμε τώρα τι μπορούμε να κάνουμε. Θυμάστε 80 πόντους όριο ήτανε, έχει όμως πολύ καλό σήμα στους 80 πόντους και στους 90 πόντους και οριακά δεν το έχουμε στο 1 μέτρο. Και τώρα εδώ έρχεται η εμπειρία μας. Θα κάνουμε χειροκίνητη ρύθμιση εδάφους. Βλέπετε ο κατασκευαστής έχει αφήσει τον αριθμό εδάφους εδώ πολύ ψηλά, έχει βάλει ένα φίλτρο, δεν το χρειαζόμαστε. Κάνουμε χειροκίνητη ρύθμιση εδάφους, δηλαδή κατεβάζουμε τα νούμερα του εδάφους χαμηλά. Αυτό δεν είναι πρόβλημα όταν ερευνάμε για ένα μεγάλο αντικείμενο, γιατί θα κρατήσουμε και αέρα ψηλά το δίσκο από το έδαφος. Κατεβήκαμε από το 88 στο 75, αυτό είναι ένα φίλτρο λοιπόν. Κατεβάσαμε ένα φίλτρο και τα αποτελέσματα είναι αισθητά, γιατί στο 1 μέτρο έχουμε πολύ καλό σήμα και μπορούμε να προχωρήσουμε και στο 1/10 ακόμα και στο 1/20 οριακά. Έλατε μαζί μου εδώ. Όταν δουλεύετε με τους ανιχνευτές μετάλλων, να κάνετε χειροκίνητη ρύθμιση εδάφους. Μην αφήνετε το φίλτρο πολύ ψηλά, τον αριθμό πολύ ψηλά. Το έχουμε δείξει σε ένα βιντεάκι που είναι η ονομασία του XP Oryx οδηγίες χειρισμού. Αφού λοιπόν έχουμε φτάσει τόσο ψηλά, μπορούμε να καταφέρουμε ίσως και καλύτερο βάθος, κατεβάζοντας τη ρύθμιση εδάφους ακόμα χαμηλότερα. Δεν φοβόμαστε να το κάνουμε αυτό, γιατί ο ανιχνευτής δεν θα χτυπάει το έδαφος. Όταν ερευνάμε για μεγάλα αντικείμενα κάνοντας το αυτό, κρατάμε αέρα. Είμαστε καμιά 15-20 πόντους ψηλά. Μπορούμε λοιπόν να κατεβάσουμε ακόμα τη ρύθμιση εδάφους. Ρύθμιση εδάφους, για παράδειγμα στο 70. Μια μικρή διαφορά θα την έχουμε, ένα 20, σχεδόν στο 1.30. Σε αυτό το πρόγραμμα 5, το User Coin, το οποίο παρέχουμε σε όλους τους πελάτες μας που αγοράζουν τον XP Oryx, η συχνότητα είναι η 7 και την έχουμε κατεβάσει όσο πιο χαμηλά μπορούμε, στο 7,1. Όμως παρόλα αυτά οι ασύρματοι δίσκοι, οι X35 μας δίνουν 5 μπάντες. Μπορούμε να κατεβούμε από την 7 και στην 4 μπάντα, όπου εκεί θα έχουμε ακόμα καλύτερο βάθος για μεγάλα αντικείμενα και ο ανιχνευτής θα χάσει ευαισθησία σε μικρούς στόχους. Πολύ απλά πώς γίνεται αυτό. Μπαίνω στο μενού, πάω στη συχνότητα, πατάω το πλην, από την 7 την μπάντα πάω στην 4 και υπάρχει δυνατότητα να μπω στο υπομενού και να κατέβω ακόμα χαμηλότερα. Βλέπετε 4,1, 4,2, 4,3, 3,7. Έτσι είμαστε πάρα πολύ χαμηλά τώρα. Είμαστε σε μια συχνότητα την οποία δεν θα τη βρείτε σε άλλους ανιχνευτές στην αγορά. Δεν είναι χρήσιμη για να ψάξω να βρω ένα δαχτυλίδι, ένα νόμισμα. Δεν θα το δει. Δεν θα μπορέσει να πιάσει μικρούς στόχους μέσα σε σκουπιδάκια ή σε δύσκολο μετάλλευμα. Όμως θα δώσει βάθος σε μεγάλα αντικείμενα υπεραγώγημα. Σε στόχους δηλαδή που έχουν μεγάλο αριθμό αναγνώρισης. Τι σημαίνει αυτό? Πολύς χρυσός, πολύς χαλκός, πολύ ασήμι. Τέτοια μεγάλα ευγενή αντικείμενα. Ή μασίφ ή συσσωρευμένα. Είμαστε λοιπόν στο 3,7, πολύ χαμηλά. Ο ανιχνευτής δεν βλέπει τους μικρούς στόχους. Εδώ έχω ένα δαχτυλίδι, βλέπετε, δεν θα με ενοχλήσει αυτό. Αλλά θα τα καταφέρει ακόμα καλύτερα σε αυτούς τους μεγάλους στόχους, όπως αυτό το χάλκινο φλασκί. Και πάμε εδώ στο 1,30 και οριακά είμαστε και στο 1,40. Το ακούτε? Έχει επαναλαμβανόμενο σήμα. Σε αυτή λοιπόν την κατάσταση υπάρχουν και κάποιες περιοχές οι οποίες είναι πολύ δύσβατες, είναι πολύ πυκνές, δεν μπορούμε να κουνάμε το δίσκο. Γι' αυτό το λόγο η XP μας δίνει τη δυνατότητα να κλειδώσουμε το παλμικό πρόγραμμα το χωρίς κίνηση. Υπάρχει ένας τρόπος για να το κάνετε αυτό. Έχω ένα βιντεάκι το οποίο έχει την ονομασία Αντάρτικο βαρελάκι με λίρες.
περνάει τώρα από τις οθόνες σας. Από εδώ ξεκινάω. Το βάζω μπροστά, επιλέγω ήχο. Και εδώ είναι η επιλογή προγράμματος, το πρόγραμμα 4 του κατασκευαστή και το πρόγραμμα 5, το οποίο φτιάχνω εγώ σε όλους τους πελάτες. 5 user coin. Το έχεις και εσύ και το έχεις δουλέψει. Το έχω και εγώ, το έχω δουλέψει, ναι, όντως. Και σε βιντεάκια που το έχουμε δείξει. Ναι. Οπότε εγώ, όπως το άνοιξα τώρα, δεν πρόκειται να κάνω καμία ρύθμιση, δεν πρόκειται να κάνω ρύθμιση εδάφους. Απλά αυτό που κάνω είναι κρατάω το κουμπί αυτό εδώ παρατεταμένα και αυτό πηγαίνει στο χωρίς κίνηση. Το χωρίς κίνηση το λέμε και παλμικό. Στατικό, χωρίς κίνηση, παλμικό. Εδώ δεν χρειάζεται να κουνάω το δίσκο δηλαδή. Οπότε είμαι εδώ με το δείγμα μου. Πλησιάζω, να το ακούτε κι εσείς. Έβαλα το στόχο κάτω. Παίζω και με το δίσκο. Και βγάζω το στόχο. Έτσι απλά. Και το βάθος εδώ που έχουμε πόσο είναι, είναι 1,5 μέτρο, είναι καθαρά. Είναι 1,5 μέτρο, ναι. Μπορεί και λίγο παραπάνω. Λοιπόν, αυτή είναι η ικανότητα του ανιχνευτή και δεν υπάρχει καμιά δυσκολία, έτσι. Επιλέγω το πρόγραμμα χωρίς κίνηση και δουλεύω. Θα δείξω 2-3 πράγματα πάνω σε αυτό βέβαια, αλλά ήθελα να κάνω μια γρήγορη δοκιμή για να δούμε τι μπορούν να κάνουν αυτά τα μηχανήματα. Θέλω να σας δείξω κάποιον τρόπο για να μπορείτε να εκμεταλλεύεστε το μηχάνημα, να δίνει το full βάθος, τον ίδιο τρόπο που σας έδειξα και στη δοκιμή πριν με το κυβότιο. Για να δουλέψουμε λοιπόν στο παλμικό, στο χωρίς κίνηση πρόγραμμα, τα βήματα είναι πολύ απλά, πολύ συγκεκριμένα. Να φέρουμε και την κάμερα εδώ κοντά. Ξεκινάμε το μηχάνημα από εδώ. Επιλέγω φωνή ή ακουστικό. Επιλέγω μεγάφωνο λοιπόν. Και ξεκινάει στο πρόγραμμα 5, το οποίο φτιάχνουμε για όλους τους πελάτες μας. Εδώ καλό είναι να κάνουμε και κάποια ρύθμιση εδάφους ή εξισορρόπηση εδάφους όπως λέγεται. Απλά ανεβοκατεβάζω το δίσκο χαμηλά. Διαβάζει τον αριθμό μεταλλεύματος του εδάφους εδώ ανιχνευτής και κάνω ένα σύντομο πάτημα ενώ ανεβοκατεβάζω το δίσκο. Να το δείξουμε ότι ο δίσκος ανεβοκατεβαίνει. Ενώ ανεβοκατεβάζω το δίσκο, γράφει το νούμερο εδώ του εδάφους και θα κάνω εγώ ένα σύντομο πάτημα εδώ. Και το νούμερο αυτό γίνεται και η ρύθμιση του ανιχνευτή, γίνονται τα δύο νούμερα τα ίδια. Μετά δίνω γύρω στους 15 πόντους αέρα. Εντάξει, σε κάποιο σημείο που δεν υπάρχει βέβαια μέταλλο, που δεν χτυπάει. Και κρατάω παρατεταμένα το κουμπί αυτό, ώσπου να μου γράψει εδώ επικέντρωση. Αυτό είναι λοιπόν και το χωρίς κίνηση. Κάνω έρευνα, κρατώντας αυτή την απόσταση από το έδαφος. Και αυτό με εξυπηρετεί γιατί δεν χτυπάει ο ανιχνευτής και τίποτα μικρό. Υποτίθεται ότι εγώ αυτόν τον τρόπο τον δουλεύω όταν κάνω έρευνα για κάτι ογκώδες, κάτι το οποίο είναι κρυμμένο. Δεν κάνω έρευνα για χόμπι, δηλαδή για χαμένα αντικείμενα. Δουλεύω με αέρα. Έχω εδώ και το κυβότιο για να δείτε σε τι απόσταση αρχίζει και το ανιχνεύει. Αρχίζει και το αντιλαμβάνεται από εδώ. Ακούτε? Αρχίζει και το αντιλαμβάνεται από εδώ. Και αυτός είναι ο τρόπος για να καταλάβω ότι έχω ένα μεγάλο όγκο. Είναι λοιπόν αυτό κάτι μεγάλο, ένα κυβότιο. Στην έρευνα το μόνο που χρειάζεται που και που, μηδενίζω, κρατάω αυτή την απόσταση 15-20 πόντους και που σε κάποιο σημείο καθαρό, το κατεβάζω και λίγο χαμηλότερα, μηδενίζω και δίνω λίγο περισσότερο ύψος. Αυτός είναι ο τρόπος όταν πάμε συστημένοι, όταν πάμε σε κάποια μεριά δηλαδή για να βρούμε κάτι κρυμμένο. Εδώ έχω ένα μικρό στόχο και εδώ έχω ένα μεγάλο στόχο. Σας έδειξα λοιπόν πόσο εύκολα είναι να δουλέψουμε παλμικά με τον XP Oryx. Τώρα θα βγω από αυτή τη λειτουργία, θα πάω σε ένα κανονικό πρόγραμμα έρευνας με κίνηση δίσκου, γιατί εδώ ο δίσκος είναι στατικός, μπορεί να μείνει και ακίνητος. Όπως βλέπετε, δεν ανάγκη να κουνάμε δηλαδή και χτυπάει. Πάμε τώρα να κάνουμε την έρευνα με το κλασικό, με το πρόγραμμα 5, με το πρόγραμμα κίνησης και επιστρέφω στο πρόγραμμα 5 κάνοντας
αυτό το πάτημα εδώ στο κουμπί. Έχει περάσει πλέον η εποχή που οι ανιχνευτές ήταν τεράστιοι, μας πονούσε το χέρι την επόμενη μέρα όταν κάναμε έρευνα επειδή είχαν πάρα πολύ μεγάλο βάρος. Ο ανιχνευτής πλέον είναι ένα μικρό τηλεχειριστήριο, μέγεθος μικρότερο και από ένα κινητό τηλέφωνο, μπορεί να μπει στην τσέπη μας. Ο δίσκος μπορεί να κάνει έρευνα εδώ στο ραβδί, μπορεί να φύγει απομακρυσμένος, να το ρίξουμε σε ένα πηγάδι έως και 20 μέτρα βάθος, να τον βάλουμε μέσα και σε ένα σάκο ακόμα, αν θέλουμε να κάνουμε έρευνα διακριτικά και όμορφα. Στο σημερινό μάθημα Tips by Kyritsis, αυτή είναι και η λέξη κλειδί, σας έδειξα ένα μεγάλο μυστικό που έχουν οι ανιχνευτές μετάλλων, ότι υπάρχει πρόβλημα στο βάθος τους σε μεγάλα αγώγημα υλικά. Ο ανιχνευτής που έχετε στην κατοχή σας αυτή τη στιγμή, ένα μοντέλο από άλλη εταιρεία, αν το δοκιμάσετε με καθαρό massif χαλκό, ένα τρισδιάστατο αντικείμενο, όχι ένα φύλλο, με καθαρό massif αλουμίνιο, θα δείτε ότι τα αποτελέσματα θα είναι πολύ απογοητευτικά. Μπορεί ακόμα να μην το χτυπάει καθόλου ο ανιχνευτής που έχετε στην κατοχή σας, 200 και 300 ευρώ μηχάνημα. Άσχετα όμως από αυτό, έχω δει και ανιχνευτές που τους πουλάνε 1000 και 1200 ευρώ, που σε τέτοια λοιπόν αντικείμενα απλά παίζουν σιωπή. Σιωπή, δεν τα χτυπάνε καθόλου. Και για να υπάρχει αποτέλεσμα ικανοποιητικό, θα πρέπει να έχετε ένα μηχάνημα το οποίο σας επιτρέπει να αλλάζετε την ταχύτητα από το μενού, να αλλάζετε συχνότητες, μπάντες, να κατεβείτε πολύ χαμηλά. Φτάσαμε εδώ μέχρι και τα 3,7 kHz. Κανένας ανιχνευτής στην αγορά δεν παρέχει αυτές τις παραμέτρους μέσα στο μενού του. Θα πρέπει να έχετε έναν ανιχνευτή ο οποίος να έχει την δυνατότητα να κάνει χειροκίνητη ρύθμιση εδάφους, δηλαδή να βγάζει νούμερα για το έδαφος, όπως νούμερα βγάζει για το μέταλλο. Να μπορείτε να μπείτε εσείς μέσα σε αυτά τα φίλτρα, τον αριθμό του εδάφους, να το κατεβάσετε χαμηλά για να κερδίσετε μεγάλο βάθος, γιατί ξέρετε τι ζητάτε. Δεν ζητάτε μικρά επιφανειακά αντικείμενα, δεν πάτε στην παραλία για δαχτυλιδάκια και νομισματάκια. Θέλετε μεγάλους όγκους, υπεραγώγημα μέταλλα, θέλετε θησαυρούς. Όγκο από χρυσό, από χαλκό, από ασίμι. Tips by Kyritsis είναι μια σειρά πρωτοποριακή για τα ελληνικά δεδομένα που σας μαθαίνει όλα αυτά τα μυστικά για τους ανιχνευτές μετάλλων. Και εσείς και τα καλά σας σχόλια που μας έχετε δώσει και για τα οποία σας ευχαριστούμε, μπορείτε να εγγραφείτε στο κανάλι μας άμεσα και γρήγορα τώρα από το εικονίδι το οποίο βρίσκεται στο κάτω δεξί μέρος της οθόνης σας, ούτως ώστε να παρακολουθείτε τα νέα μας βιντεάκια και να παίρνετε γνώση από αυτά. Ευχαριστούμε για άλλη μια φορά που ήσασταν μαζί μας στη δοκιμή που κάναμε σήμερα για μεγάλα ευγενή μέταλλα με τον XP Oryx. Μέχρι το επόμενο επεισόδιο να είστε πάντα καλά, να ερευνάτε σωστά, όμορφα και νόμιμα με τους ανιχνευτές μετάλλων σας. Ευχαριστούμε.